κόουτς είπε κάποια στιγμή ότι η ομάδα θα πρέπει να είναι έτοιμη όταν ο αντίπαλος παίζει ξύλο. Είμαστε έτοιμοι για την πιθανότητα να παίξει ξύλο το Μεξικό και κάποιος από τους επόμενους. Καλά, αυτό είναι σίγουρο ένα γεγονός ότι πια όταν πλησιάζουν τα παιχνίδια έχει τη σημασία που θα έχουν από εδώ και πέρα. Ότι θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι γιατί έχουν το προφίλ αυτό πρώτα Μεξικάνοι. Μια πολύ σκληρή ομάδα από φύση, από γονίδια. Ούτως ή άλλως είναι ομάδα που θα παλέψει 40 λεπτά. Άσχετα με την τεράστια απουσία που έχει του Αγιών, που είναι ο πιο σημαντικός παίκτης, όταν συζητάμε έτσι της ομάδας. Από εκεί και πέρα, περνάνε τα ημέρες. Θέλουμε να βλέπουμε την ομάδα καλύτερη ή θέλουμε να βλέπουμε την ομάδα με τα λιγότερα λάθη, με τις λιγότερες, να κρύβουμε περισσότερες αδυναμίες που έχει αυτή η ομάδα, ώστε να προχωράμε περιμένοντας το παιχνίδι το αυριανό, να έχουμε μια καλύτερη διάρκεια, μια καλύτερη, ακόμα καλύτερη εμφάνιση σε αυτά που ζητάμε από το προηγούμενο παιχνίδι με το Ιράν και να συνεχίσουμε έτσι ώστε να φτάσουμε με το καλό την Παρασκευή, να δούμε ποιος είναι ο αντιπαλός μας για να μπορέσουμε να μπούμε στο τελικό, άτυπο τελικό ή τελικό τέλος πάντων και επίσης μας και του Σαββάτου. Ό,τι είδαμε χθες τον κύριο Σκουρτόπουλο να κρατάει σημειώσεις για την Ιταλία ή ήταν. Καλά, δεν ξέρω. Γι' αυτό είμαστε και τέσσερις, είμαστε πέντε προπονητές. Ναι. Θεωρούμε πιο δύσκολο αντίπαλο κάποιον την Κροατία ή την Ιταλία. Έχουμε κάποια κρίση. Κροατία, ξέρετε, είναι πρώτη χρονιά που είναι όλοι ήσυχοι. Που δεν μιλάει κανένα για αυτούς, που πάντα, γιατί είναι μια ομάδα που ανέκαθεν ιστορικά είχε πολύ ταλαντούχα ομάδα, αλλά και στο ξενοδοχείο που τους βλέπουμε που είναι μαζί είναι πάρα πολύ ισχύ, κρυμμένοι, δεν τους βλέπουμε πουθενά. Και επειδή όλοι μιλάνε για την Ιταλία, πιστεύω ας περιμένουμε να δούμε λίγο την Κροατία, γιατί θεωρώ ότι σε μια ανάλογη περίπτωση, όχι ανάλογη περίπτωση, αλλά τέλος πάντων, δεν φαίνεται ότι είναι τόσο φαβοροί μέσα στη χώρα τους και τις απαιτήσεις που έχουν για αυτή την ομάδα και γενικά ο κόσμος δεν την εκτιμάει τόσο πολύ επειδή με κάποιες απουσίες του Τόμιτς ή του Χάμιλτον. Αλλά θεωρώ ότι θα είναι ένας πάρα πολύ σκληρός αντίπαλος και θα μιλήσουμε πρώτα για την Κροατία και μετά για την Ιταλία. Οπότε και οι δύο ομάδες είναι πάρα πολύ δυνατές, διαφορετικές βέβαια, αλλά σίγουρα είναι πολύ, πολύ δυνατές ομάδες. Εμείς πού βρισκόμαστε, εννοώ σε ποιο βαθμό εξαρτάται η επιτυχία από τη δική μας ομάδα και σε ποιο από τη δυναμικότητα των αντιπάλων. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνει αυτή τη στιγμή να αξιολογήσει απόλυτα την ομάδα. Και γιατί είναι πολύ σύντομο το χρονικό διάστημα, χτίζουμε σιγά σιγά και προσπαθούμε να κρατήσουμε πιο πολύ, να έχουμε καλύτερη διάρκεια στα θετικά πράγματα που κάνουμε και να τα υποστηρίξουμε. Δεν είναι εύκολο να πούμε αυτή τη στιγμή τον βαθμό ετοιμότητας της ομάδας ή σε ποιο ποσοστό είναι σε αυτό που περιμένουμε. Γι' αυτό λέω ότι επειδή είναι τέσσερα παιχνίδια και δεν είναι ένα τουρνουά μεγάλο, με πολλά παιχνίδια συνεχόμενα καθημερινά, θεωρώ ότι από μόνος μπαίνοντας σε ένα παιχνίδι και στην προετοιμασία και την ψυχολογική αλλά και στο κομμάτι της τακτικής, σίγουρα κάποια παιδιά σε κάποιους ρόλους που είναι σημαντικοί πια στην ομάδα να ετοιμάζονται ακόμα καλύτερα, να παίξουν ακόμα καλύτερα και στο αμυντικό κομμάτι αλλά και στο επιθετικό, που θέλουμε να είμαστε πιο συγκεκριμένοι ή τέλος πάντων πιο αποτελεσματικοί στο μισογήπεδο. Εντάξει, χθες η ομάδα ήταν καλή, αλλά σίγουρα δεν ήταν και ο αντίπαλος. Λοιπόν, φερόταν και ο αντίπαλος να βγάλουμε τα ασφαλέστερα συμπεράσματα. Γι' αυτό λέω, φτάνοντας τα παιχνίδια της Παρασκευής και του Σαββάτου, να είμαστε με περισσότερη αυτοπεποίθηση, με πιο ξεκάθαρες ιδέες, για να μπορέσουμε, γιατί σίγουρα είναι γεγονός ότι και στα δύο παιχνίδια της Παρασκευής και του Σαββάτου δεν θα έχουμε τόσο μεγάλη ευχέρεια στο τρέξιμο ή δεν θα σε αφήσει ο αντίπαλος να τρέξει, οπότε σίγουρα θα κρυφθούν πολλά στο 5-5. Τι κρατάμε όμως ως πηγή ικανοποίησης από χθες και τι κρατάμε ως τροφή για σκέψη ανάποδα. Είναι σίγουρο ότι αυτή η ομάδα έχει υγεία, είναι αλήθεια ευχαριστία σε μέσα με τα παιδιά αυτά όλη μέρα στο γήπεδο και νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό για εμάς. Δηλαδή το ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πιστεύω το μέλλον του ελληνικού μπάσκετ και σίγουρα ό,τι και να γίνει. Και όλοι βέβαια θέλουμε να προκριθούμε, αλλά θεωρώ ότι είναι ένα σταυροδρόμι πολύ σημαντικό για το ελληνικό μπάσκετ και την εθνική ομάδα. Αυτά τα παιδιά να μπουν σε αυτή τη διαδικασία, την κρισιμότητα που έχουν αυτά τα παιχνίδια. Γιατί ξέρετε, σε ένα τουρνουά όπως είναι ένα παγκόσμιο, ένα ευρωμπάσκετ, έχει και δυνατότητα να παίξει κάποια παιχνίδια και χωρίς άγχος, αλλά και να δοκιμάσει πράγματα εδώ κατευθείαν στα βαθιά πια από την Παρασκευή. Τώρα θα θέλει ο Θεός και το Σάββατο ώστε να μπουν κατευθείαν σε αυτή τη διαδικασία. Θεωρώ ότι είναι πάρα το κλίμα, εντάξει, δεν το συζητάω, είναι πάρα πολύ θετικό. Είναι παιδιά τα οποία ψάνε τη διάκριση, θέλουν να διακριθούν, αγαπάνε πάρα πολύ, θέλουν πάρα πολύ να είναι εδώ. Και νομίζω ότι και με το στυλ που παίζουμε, πολλές φορές και θέλετε το αποτέλεσμα, από αυτό είναι που μετράει, έτσι, αλλά και ο τρόπος που παίζει νομίζω έχει επίδραση πολύ και στον παίκτη και στην ομάδα γενικότερα. Τροφή για σκέψη, κάτι που πήγε απρόσμενα, άσχημα ας πούμε.
Εντάξει, περιμέναμε πάνω κάτω τις αδυναμίες που μπορεί να, τέλος πάντων, τις αδυναμίες που μπορεί να έχει αυτή η ομάδα. Μας λείπουν γκάρ. Ξέρουμε πολύ καλά στο μπάσκετ τα γκάρ είναι το α και το ω. Και προσπαθούμε να βρούμε έναν τρόπο, και αριθμητικά λέω έτσι, δεν μιλάω μόνο για την ποιότητα. Προσπαθούμε να βρούμε ένα τρόπο, ένα διαφορετικό παιχνίδι, να είμαστε πάλι το ίδιο αποτελεσματικοί. Αυτό δεν θα είναι εύκολο καθόλου. Και το ξέρουμε αυτό το πράγμα και προσπαθούμε με άλλο τρόπο να είμαστε αποτελεσματικοί. Σίγουρα υπάρχουν αρκετά πράγματα, λίγο και στην άμυνά μας. Πρέπει να βελτιώσουμε πάρα πολύ την άμυνά μας από το καιρό. Δεν προβληματίζομαι γιατί θεωρώ ότι έχουμε τη δυνατότητα να παίξουμε καλή άμυνα και με τα κορμιά και με δεύτερο πλάνο που έχουμε έτοιμο. Έτσι. Και σίγουρα στα rebound κάναμε καλή δουλειά χθες. Βέβαια, ξαναλέω, δεν ήταν μια ομάδα που μπορεί να έχει ένα κριτήριο. Θεωρώ ότι θα είμαστε έτοιμοι στα κρίσιμα και σε αυτό το τομέα γιατί πιστεύω θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο. Coach, είδαμε στα social media πριν από λίγο τη Ομοσπονδία του 6 ρούκε χαμογελαστέ με τον αρχηγό πίσω σαν να πεθαμίλια. Προφανώ είναι μέρο από και του όχι, η αλήθεια είναι χτες μου το. Δεν το είχα καταλάβει και εγώ. Την πρώτη φορά νομίζω που 6 ρούκες με τεμπουτάνε μαζί και οι 6 σε μια ομάδα συναντηθήκαμε. Το βλέπω θετικό. Είναι πολύ θετικό. Οπότε σίγουρα το κράμα που υπάρχει και η χημεία που υπάρχει με τους έμπειρους και με τα νέα παιδιά είναι πάρα πολύ όμορφη και την απολαμβάνουμε.